Κάθε μέρα έρχομαι εδώ. Κάθε μέρα κοιτάζω τη θάλασσα και περιμένω κάτι που δεν θα έρθει. Ένα καράβι, ένα σημάδι, μία απάντηση από τους θεούς που με ξέχασαν. Η Καλυψό μου προσφέρει αιώνια ζωή, αιώνια νιώτη, έναν παράδεισο χωρίς πόνο. Κι εγώ τι κάνω? Κάθομαι σε αυτούς τους βράχους και κλαίω σαν παιδί. Δεν καταλαβαίνει. Πώς να της εξηγήσω ότι η Αθανασία χωρίς την Πινελόπη είναι φυλακή? Ότι προτιμώ μια μέρα στην Ιθάκη από 1000 χρόνια εδώ. Θυμάμαι το πρόσωπό της. Θυμάμαι τα χέρια της. Θυμάμαι το γιο μου που ήταν μωρό όταν έφυγα. Τώρα θα είναι άντρας. Δεν με ξέρει. Δεν με θυμάται. Οι θεοί παίζουν παιχνίδια μαζί μας. Μας δίνουν δόξα και μετά μας παίρνουν τα πάντα. Νίκησα στην Τρία και ποιο είναι το έπαθλό μου? 10 χρόνια να περιπλανιέμαι. 10 χρόνια μακριά από ό,τι αγαπώ. Αν με βλέπεις, Πινελόπη, να ξέρεις, κάθε κύμα που σπάει σε αυτή την ακτή φέρνει το όνομά σου. Κάθε αστέρι στον ουρανό μου θυμίζει τα μάτια σου. Και κάθε μέρα που περνάει, η καρδιά μου σε φωνάζει. Θα γυρίσω. Δεν ξέρω πώς. Δεν ξέρω πότε. Αλλά θα γυρίσω. Ή θα πεθάνω προσπαθώντας.